Θέλω καλημέρα. Καλημέρα σας, κυρίες και κύριοι, μικρά παιδιά και μεγάλα. Θα ήθελα να σας πω να ανακοινώσω κάτι, ότι όταν φτιάχνω μια ιστοσελίδα ή κάτι άλλο, το ξέρετε και μέσα στο YouTube, γιατί παίζω TV, μπαίνω, αλλά στο δικό μου δεν μπαίνω. Και μέσα δεν υπάρχουν εγγεγραμμένοι. Ξέρω την αρχή, έχω δημιουργήσει περίπου, τώρα έχω δημιουργήσει, περιμένετε να σας πω. Να το δίνω, το που σας έκανα το προηγούμενη φορά. Λοιπόν, θα το παίρνω στο κανάλι μου. Έχω γράψει, δεν υπάρχει εγγεγραμμένη. Αυτό μπορώ. Και έχω πάρει μόνο λίγα like, αν είναι. Όχι γιατί κάποιος έχει για κάτι άλλο. Αλλά κυρίως θέλω να μαζέψω 1.200, αν μπορείτε να πείτε περισσότεροι. Και εδώ μιλάω για παιχνίδια, για διάφορα. Το έχω κάνει και έτσι κι αλλιώς μαζεμένα. Να μην είναι σκόρπι και φορά στο βίντεο. Στο κανάλι τίποτα. Στο κανάλι δεν περιλαμβάνω, αλλά εδώ μπαίνω για να το γραφώ. Λίγα, μόνο 15 προβολές. Είτε μου τι άλλο θα σε κάνω ένα γεμίδα προβολές. Επίσης αυτά εδώ που έχουμε στιγμής 6 θα σας το ανεβάσω έτσι. Προφανώς τα έχω ανεβάσει, αλλά από αυτό αν το έχω ανεβάσει, άχτε το. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Ότι αν μπορείτε να με βοηθήσετε και στο σελίδα ή για διάφορα. Και τώρα να έχω αρκετές. Εντάξει, άντε για.